ουρανός με τυράντες και γυαλιά κι όλο φοβάμαι το αύριο πως θα κρυφτείς απ' τα παιδιά. Έτσι κι αλλιώς θα ξέρουν όλα και μας κοιτάζουν με μάτια σαν αυτά όταν ξυπνούν στις 2 η ώρα. Ζούμε μέσα σ' ένα όνειρο που τρίζει σαν το ξύλινο ποδάρι της γιαγιάς μας. Ωραία, είναι εντάξει, σας παρακαλώ, ο κύριος Μαχαιρίτσας, να ακούσουμε φωνή και κιθάρα. Καλέ μου φίλε σου γράφω